He gets so scared sometimes. You wish someone could hear you. That someone would listen. Ρε, βλέπεις τα φλόρα που κάθεται εκεί? Πού ρε? Εκεί με το βιβλίο της χημείας. Α, ναι. Πάμε να την πειράξουμε να σπάσουμε λίγη πλάκα. Και δεν πάμε. Εσύ. Σε μένα μιλάς. Ναι, σε σένα μιλάω. Τι έγινε, παιδιά, τρέχει κάτι? Ναι, με αυτό που έμαθα θα τρέχεις και δεν θα φτάνεις. Γιατί, τι έκανα? Νομίζεις ότι είσαι έξυπνη, Τι είναι αυτό? Δώστε το φλόρε. Όχι, μη. Δώστε μου, σε παρακαλώ. Ναι, μια κλάψη να μου αυτό. Κώστα, κράτα το. Γυαλάκια. Κοίτα. Όλοι σπάνε πλάκα μαζί σου. Εδώ εμείς κάνουμε κομμάτι. Και κανόνισε την πορεία σου. Δεν νομίζω να είσαι τόσο χαζή. Και τόσο φλωράκι. Να πας να το πεις διευθυντή, γιατί αν το κάνεις φαντάζει τη συνέχεια. Καταλαβες. Κατάλαβα. Θα μου πιστέψετε το βιβλίο, σας παρακαλώ. Ρε, την ακούς. Θα κλάψει. Λοιπόν, άκου φλωράκι. Δέσποινα με λένε. Δεν σε ρωτήσαμε, φλωράκι. Από εδώ και πέρα θα κάνεις ό,τι σου λέμε. Αλλιώς. Αφήστε την ήσυχη. Καλά, εμείς μια πλάκα κάνουμε. Πλάκα, κανείς δεν γελάει με την πλάκα σας. Έλα μαζί μας, φίλοι μας, μην τους δίνεις σημασία. Ο εκφοβισμός δεν είναι πλάκα. Εσύ, ποια στάση θα κρατήσεις? Then you think it'll all go away. And before you know it, it's too late. Times like this, I wish I never existed. Nobody wants to listen. I'm screaming out for help. Times like this, I wish that I could let go and open up a window, free to be myself. But then there's you standing over me, trying to make a fool of me, trying to get the best of me. Oh, then there's you trying to shut me out, trying to kick me when I'm down. That ain't gonna stop me now.